Γεια σας παιδιά, είναι 8 η ώρα το πρωί και ξυπνήσαμε ειδικά και μόνο για σας για να κάνουμε ένα βίντεο ειδικά και μόνο για σας. Γι' αυτό ξέρετε θα κάνετε ένα sub, ένα share, ένα comment, ένα like, γιατί ξυπνήσαμε μόνο για σας. Πλάκα κάνουμε, είναι 11 η ώρα το πρωί, έχουμε κοιμηθεί σαν τα φόδια και πάλι θα κάνουμε μόνο για σας ένα βίντεο και μαντέψουν ποιο θα είναι το βίντεο μας, το σημερινό cooking. Αν δεν αυτοκαταστραφούμε θα το ανεβάσουμε κιόλας. Ήρθαμε στο σούπερ μάρκετ να πάρουμε τα πράγματα, οπότε πάμε να τα πάρουμε. Αλλά δεν θα σας πούμε τη συνταγή, θα τη μάθετε όταν πάμε σπίτι. Οπότε πάμε να τα πάρουμε. Γεια σας. Λοιπόν παιδιά, πήραμε ό,τι χρειαζόμασταν. Παναγιώτη, δείξτε τις σάντες. Ναι. Και πάμε τώρα στο σπίτι να αρχίσουμε το cooking. Μισό λεπτό, μην κλείσει την κάμερα. Λοιπόν παιδιά, είμαστε στην κουζίνα μας, έτοιμοι να αρχίσουμε. Θα φτιάξουμε τη μοναδική συνταγή πίτσο πατάτες. Δηλαδή για εξήγησε ρε Σωτήρη τι θα είναι πίτσο πατάτες. Λοιπόν, αντί για ζύμη θα βάλουμε πατάτες. Τηγανιτές. Ναι, φυσικά. Δύσκολο φαγητό, να το σημειώσουμε αυτό. Τις οποίες θα τις φορτοποιήσουμε και θα γίνει μια πανέμορφη ζύμη για πίτσα. Πίτσα Τέλος πάντων, ο πατάτες. Σωτήρης δεν ξέρει. Δεν θα τις πολιτοποιήσουμε, τις πατάτες θα τις αφήσουμε έτσι ρε μαλάκα. Πάμε να αρχίσουμε, λοιπόν, θα χρειαστούμε. Λοιπόν, θα χρειαστούμε μία πιπεριά, εμείς πήραμε μια κόκκινη που είναι ωραία. 3 πατάτες, αυτού είναι εδώ του μεγέθους και 2 όσες πάνε το ταψί τέλος πάντων. Ένα βαριτάκι, όχι τόσο πολύ, αλλά αυτό θα πάρουμε εμείς. Θα πάρουμε λουκάνικα και θα πάρουμε και έχουμε λίγο τριμμένο τυρί, όπως όλες τις πίτσες. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε. Τι λέει. Θα πάρουμε ένα μπολ. Ένα πρώτα μπολ. Όχι ρε, εδώ είναι τα μπολ. Και θα αρχίσουμε να κόβουμε πατάτες. Έχω φορέσει και τώρα μου. Πάρε τις πατάτες και τράβα να τις πλύνεις, μαλάκα, καλά. Πάνε να πλύνεις τις πατάτες. Λοιπόν, εδώ Σωτήρη, έχω το μπολ. Και φέρε τις πατάτες τώρα να αρχίσουμε. Βάλτες μέσα. Πάρε μαχαίρι. Λοιπόν, να πάρω και εγώ άλλη μια. Πάρε. Με κοιτάς. Σε κοιτάω. Όπα! Μισό, θα πάρω άλλο μπολ. Για ποιο λόγο? Γιατί δεν σε πιστεύουμε. Λοιπόν, εδώ κόβουμε τις πατάτες μας τώρα. Φίλε, αυτό είναι χάλια. Τι κάνουμε ρε φίλε, μήπως... Για φέρε, μήπως με βολεύει εμένα, για φέρε λίγο. Καλά. Πω μαλακα, είναι πολύ βολευτικό. Πάρ' το μαχαίρι στην παλιόλη. Θα το πάρω. Βολικό. Μαλάκα, πρέπει να ξαναπάμε σχολείο. Λοιπόν, εδώ παιδιά μας παρεξηγείτε, αλλά δεν είμαστε και τα παιδιά που μαγειρεύουν συνήθως. Θα κάνουμε πρώτη φορά. Θα μαγειρέψουμε πρώτη φορά. Ελπίζουμε να μην κάψουμε το σπίτι. Είναι και δικό μας. Λοιπόν, εδώ καθαρίσαμε τις πατάτες μας, μαζεύουμε και τον... Όχι, μην τα κάνεις έτσι. Το ένα μπολ βάλτο, το άλλο καθαρί... Πλύντο για να βάλουμε και τα τέτοια, να κόψουμε τις πατάτες. Να τις κόψουμε. Ναι. Πλύντο το... Όχι, τα τσόφια, τα φλούδια, τέτοιο ρε. Εδώ πάρε, Τι θες πάλι? μαλάκα, πρέπει να τα πετάξουμε στα σκουπίδια. Συμφωνώ. Εντάξει, τα υπόλοιπα... Ξέρουμε τα είναι μαγειρεμένες, ήδη πάμε καλά. Καλά είμαστε. Ωραία, φέρνω αυτό, εντάξει. Κάτσε ρε. Φέρνω, βάλω μέσα εδώ, άστο. Φέρ τις πατάτες ρε Σωτήρη να τις καθαρίσουμε, να τις κλείνουμε. Δεν έβγαλε τις πατάτες. Φέρε τις πατάτες. Να τις βάλουμε μέσα. Μάλλον πάρε το λίγο. Μουλιά σου λοιπόν, εντάξει πλάκα. Κάντε μία.
Ωραία, λοιπόν. Μαλάκα, γίναμε μάνα μας. Καθαρίζουμε πατάτες. Άντε, για στρατό είμαστε, ρε. Έτοιμοι, λοιπόν. Ελάτε εδώ. Δεν трябва να τα πετάξεις αυτά. Φίλε, εγώ θα μαζεύω όλες τις μαλακίες που έχεις κάνει. Από εδώ, μαλάκα, έχει κι άλλα. Εντάξει, θα ψηρίσουμε Λοιπόν, τώρα. τώρα είμαστε έτοιμοι να πλύνουμε, να καθαρίσουμε τις πατάτες. Λοιπόν, Δύσκολο αρχίζουμε. πράγμα. Έλα. Πώς θα τις κάνουμε? Να τις κάνουμε έτσι όπως βάζουν στο κοτόπουλο με πατάτες, από έξω, ρομπέλες. Ναι, γιατί κάτω όταν θα κάνουμε τη στρώση πρέπει να είναι κάπως πλατιέ, ρε παιδί μου. Λοιπόν, τις κάνουμε ροδέλες τώρα. Πάνε να φέρεις ένα μαχαίρι. Τραβά να φέρεις ένα μαχαίρι. Λοιπόν, κόβουμε τις πατάτες. Λεπτά κομμάτια, ρε ηλίθιε! Ρε ηλίθιε! Λεπτά κομμάτια. Ω, ρε φίλε, εσύ στην άπλα σου μου το μπολάκι εδώ. Τι μαλάκα. Τραβά να κάνεις μια δουλειά έξω, ρε. Ας θα σκόψω εγώ αυτή τη δουλειά πήγον. Λοιπόν, όσο ο Σωτήρης πάει να κολοβαρέσει έξω κάτι που του είπα, εμείς κόβουμε τις πατάτες μας, λεπτές ροδέλες. Πιο λεπτές. Μη φοβάστε, δεν είναι τίποτα. Ο Σωτήρης απλά... Έπεσε από τη σκάλα. Οι μισές είναι μεγάλες, οι μισές είναι μικρές, εντάξει. Καλά. Είμαστε οκ. Είμαστε οκ. Ωραία. Λοιπόν, εμείς εδώ τους έχουμε κόψει τις δικές μας. Είμαστε έτοιμοι για το τι κάνει. Ρε φίλε, πώς θα κάνω κι εγώ εκεί. Εντάξει, πάρε. Τι να σου πω. Κάνε. Εγώ πάω να ανάψω το λάδι με τη φωτιά. Λοιπόν, εδώ το τηγάνι μας, βάζουμε και λαδάκι. Πιστεύω τόσο χρειάζεται, θα προσθέσουμε και λίγο από άλλο λάδι. Εντάξει, είμαστε ωραίοι, είμαστε τυπάδες. Λοιπόν, και ανοίγουμε το μάτι μας. Μαλάκα, σε πόσους βαθμούς ανοίγουμε το μάτι? What the fuck! Και αφού κυρίες και κύριοι έχουμε ανάψει το μάτι στο τηγάνι μας, περιμένουμε 1 λεπτό έως ότου... Άστο εδώ. Πρέπει να περιμένουμε 1 λεπτό, από ό,τι ξέρω. Να κάτσουμε να καεί, να ζεσταθεί, λοιπόν. Εφόσον περιμένουμε, γιατί είμαστε και προ, θα κόψουμε τις πιπεριές μας και τα λαδικά μας. Έλα, πάρε την πιπεριά. Πάρε την πιπεριά σου τέλει και πήγαινε να την κόψεις. Φίλε μου, α, το μαχαίρι. Πάρε ένα μαχαίρι τώρα. Έχουμε από εδώ. Όχι, αυτά είναι βρώμικα. Φίλε μου. Αχ, τέλος πάντων, δεν μιλάω. Σκόφουμε την πιπεριά, ρε μαλάκα. Πού μαλακά, είστε. Κάθετα. Απορώ, φέρε εδώ. Κανάτι, ηλίθιε. Πρώτα την πλένουμε. Ναι, μπράβο, και αυτό είναι αλήθεια. Πάμε. Πρώτα κόβουμε αυτή τη μαλακή. Ποια? Αχ, τώρα κόβεται ωραία. Αχ, Ρωστηρή, πήγαινε να φέρεις κάτι που έχω στο σαλόνι. Λοιπόν, αφαιρούμε το περιεχόμενο. Εντάξει, το βρήσα. Περιεχόμενο. Μάζεψέ τώρα, πάρε μια χαρτοπέτσετα και Κάνε να αυτή μαζέψε. εκεί. Θα με σκοτώσει η μάνα μου. Λοιπόν, και αρχίζουμε τώρα. Ροδέλες. Την πατικώνουμε. Θα
Λοιπόν, πιστεύω ότι όσοι θα είναι καλοί. Το έφερες ρε αυτό το πράγμα! Ηλίθιος. Εντάξει, κόψαμε. Ωχ, το λάδι! Θέλεις πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα που καίει. Ρε μαλάκα. Όχι! Θες να πάρουμε κάτι αριθμό μακριά. Όχι, όχι, μαλάκα, δεν γίνεται. Τι δεν γίνεται. Αχ, Κοίτα μια πράγματα. φέρε ένα πιάτο με χαρτί απάνω. Ρε μαλάκα, είσαι το σκάφο. Όχι ρε, με χαρτί κουζίνα ηλίθιε. Με χαρτί κουζίνα ηλίθιε. Δεν μας κάνει. Όχι, ένα πυρούνι. Πάνω και τις άλλες. Τέλος πάντων, ξυπνήτε μόνος τώρα. Μαλάκα. Αζόρ! Σταμάτα ρε να παίζεις με το παιχνίδι. Έλα, πάμε. Άσε εκεί. Φοβάμαι που τα βλέπω. Όχι μαλάκα. Πέρα από εδώ την τηγανιέρα. Αυτό με τις τρύπες τέλος πάντων. Μαλάκα. Μαλάκα, το ξέρεις ότι τηγανίζουμε. Ναι, Το έχεις παρήδηση. έλα. Κράτα. Τώρα θα σε σχετίσει στο μπάσκετ. Λοιπόν, Μπορεί και καλά του. Πρόσεξε τι κάνεις. Δεν είναι ξεφύγει αυτό. θα ανοίξουμε κι άλλες λίγες. Αζόρ! Μαλάκα. Θα του πάρω το παιχνίδι, μα την Παναγία. Ναι, τραβάς τα κάτω στο παιχνίδι. Εντάξει, είμαστε ωραίοι, ζούμε, το σημαντικότερο, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Ζεις ακόμα. Μαλάκα, δεν μπορώ, δεν να προσπαθήσεις κι εσύ. Ωραία, έλα προσπαθήσω. Μαλάκα, θα πάμε. Ξέρεις τι θυμήθηκα, ότι μπορεί να πεθάνουμε, μπορεί το σπίτι να εκραγεί. Λοιπόν, παιδιά, μην το προσπαθήσετε στο σπίτι, μην είστε τόσο μονάχες και εμάς. Μαλάκα, τι βρήκε πάλι αυτός. Don't try this at home. Do not. Να βάλουμε και μια ταμπελίτσα. Δεν χρειάζεται προσπάθειες. Μαλάκα, τι ηλίθιος που είναι αυτός ο Αζόρ. Κατ. Έχει κι άλλη, ρε. Μπορούμε να βάλουμε κι άλλες. Γιατί να βάλουμε κι άλλες, φίλε. Εγώ νομίζω ότι χρειάζεται. Στάση. Εντάξει, φτάνουν. Νομίζω κάτι να πούμε. Πάει, πέτανε. Περίμενε. Κάτσε. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά έχουμε ένα σκυλί, ένα όνει τέλος πάντων. Που μας κάνει μια φασαρία. Λοιπόν, αυτές πρέπει να τηγανίζονται τώρα. Πιστεύω να είμαστε ωραία. Ωραία, λοιπόν, αυτές τηγανίζονται. Καλό αυτό. Κόψω. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω τηγανίζονται. Ελπίζω. Λοιπόν. Δυστυχώς, παιδιά, ο κάμεραμαν έφυγε. Για λίγη ώρα γιατί υπήρξε ένα μικρό προβληματάκι και σε στραβάει και με τραβάει τέλος πάντων Λοιπόν. Ναι, εγώ είμαι.
Άντε ρε μαλάκα, οι κάμεραμαν δεν δείχνουν τους εαυτούς τους. Γιατί να μην δείχνω, φίλε. Ποια είσαι ένας τυποτένιος κάμεραμαν. Δεν είμαι, ρε. Οι tech masters θα γίνουν tech master. Εγώ θα είμαι πια. Όχι. Ο παρουσιαστής του καναλιού. Λοιπόν, Δεν σου επειδή δίνω ούτε μερίδα από τα εκατομμυριάκια. δεν θα το αφήσω αυτό. Ούτε ένα ευρώ! Δεν θα το αφήσω αυτό να περάσει Ούτε έτσι. ένα ευρώ! Το βάζουμε στη selfie. Σιγά μην το άφηνα αυτό εγώ να περάσει έτσι. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με Ναι. τις πατάτες. Εντάξει, πιστεύω είμαστε ωραίοι ρε. Πιστεύω ότι μπορούμε να πάμε και στο Masterchef. Ναι. Αλλά... Να μας διώξουν. Να μας διώξουν. Κατευθείαν με το καρότο. Ρε μαλάκα, Όσο μάλλον να τηγανίσουμε πατάτες. θα τις κάνουμε τώρα αυτές. Είναι έτοιμες. Λοιπόν, Ξέρεις. Σωτήρη, Πες μου. τράβα να κόψει. Όσο εγώ τηγανίζω τις πατάτες, ο Σωτήρης θα κόψει το παριζάκι. Άντε κάνε και τίποτα. Άντε ρε, τι κάνεις εκεί τις πατάτες σου. Ωραία φίλε. Λοιπόν, οι πατάτες τηγανίστηκαν και είμαστε έτοιμοι να τις βγάλουμε. Είσαι σίγουρος. Ναι. Δεν ξέρω αν δεν είναι. Ρε, τι προ που είμαστε ρε, φτιάξαμε και πατάτες ρε. Τόσο γαμάτι. Ναι ρε φίλε, αυτά. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Λοιπόν, δεν νομίζω να παίζουμε στο παραπάνω, γιατί κοίτα. Είναι και ότι δεν νομίζω να παίζουμε στο παραπάνω. Ρε, τόσο πολύ δεν χρειαζόμαστε. Ναι, δεν πειράζει, εντάξει. Έχουμε και το κάμερα. Τέλος πάντων, έχουμε να φάνε και εδώ πέρα και κάτι χοντρούλια που έχουμε. Κάτι χοντρούλια όντα. Α, έχουμε και τον Αζόρ. Μαλάκας. Τέλος πάντων, λοιπόν, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Ρε, τράβα να πλύσεις τα χέρια σου. Μην με κρυφτώσει, λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, Πανέτοιμες είναι. είμαστε τέλειοι, είμαστε ωραίοι. Συνεχίζουμε. Δεν πεθάνω, φίλε, να Είσαι καταφέραμε μόνο μέσα να στο σου φύλλο. αφήσω γιατί είναι μαλάκας ο άλλος, είναι μαλάκας. Αφού δεν κάνουμε το σπίτι. Ρε, δεν εμείς κάνουμε. είμαστε καλύτεροι και από το κόκκινο μαλλιάτσι, ρε. Ναι, ρε. Λοιπόν, Το θυμήθηκες αυτό. δεν τα έχει σταματήσει τώρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Οπότε, παίρνουμε το ταψί και αφού τους αφήσουμε να χρειάσουμε. Έτσι. Κάνω και βάρα. Κόβουμε εδώ πέρα λίγο το παρεζάκι. Σε ένα πάγο κοπίσω που έχουμε κόψει τα κέρατά μας. Ο Σωτήρης από εκεί νομίζω κόβει τα λουκανικάκια. Φίλε, προσπαθώ να τα ανοίξω και μετά θα τα κόψω κιόλας. Ναι. Λοιπόν, πιστεύω έχουμε αρκετά υλικά. Άνοιξε! Σάμι, άνοιξε. Κάμερα σε μένα. Κάμερα σε μένα. Κυρίες και κύριοι, αφού έχουμε κόψει και το παριζάκι μας, είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε την πίτσα μας. Μαλάκα, μαλάκα! Τι ταψί βάζει εκεί της Μια πίτσας. χαρά είναι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τις στρώσεις μας τώρα. Αχ! Πατάτα, πατάτα. Μαλάκα, είχαμε τηγανίσει πολλές, αλλά νομίζω τηγανίσαμε λίγοι. Είχαμε κόψει πολλές, αλλά νομίζω τηγανίσαμε λίγοι. Φίλε, γιατί μου φαίνεται ότι δεν θα τελειώσει ποτέ με αυτά εδώ. Μην τα κόψεις όλα, ρε! Δεν το κόψω όλα, ρε. Ούτε τα μισά! Λοιπόν. Και εφόσον εμείς φτιάχνουμε τη ζύμη μας... Αχ, ρε, κύριε μαλάκα! Κύριε μαλάκα! Κύριε! Ναι, γέλα! Ήθελα να σου να στη θέση μου. Τι μισά η θέση. Σωτήρη, πιστεύω ήρθε η ώρα να αποκαλύψουμε στο κοινό μας ότι είμαστε η μετερσάρκωση του Τσαλιαμεντέ. Ανήψια της Βέφας. Μπατζανάκηδες του Έκτορα Μποντρίνη. Και τι άλλο. Και... Ναι. και εγγόνια του Μαμαλάκη. Λοιπόν, είμαστε όλα αυτά. Έχουμε στο αίμα μας την αγγελική.
Ούτε αυγό δεν ξέραμε να τηγανίζουμε μέχρι σήμερα, αλλά πήραμε οδηγίες από τις μάνες και από τις γιαγιάδες μας. Φίλε μου, νομίζω ότι τα άκουσα. Εντάξει, πολύ καλά έκανες και πολλά έκοψες, να σου πω. Τέλος πάντων, λοιπόν, α, εντάξει, θα μας φτάσει η ζύμη. Η ζύμη, τέλος πάντων. Αυτό εδώ! Λοιπόν, Εντάξει, κάνει. Εκεί. συνεχίζουμε. Έχεις πλύνει τα χέρια σου, βρωμιάρη. Ναι, τα άπλυνα, φίλε, πώς τα άπλυνα τα. Πώς τα έκοβα. Βλακίες εκεί. Λοιπόν, βρες ένα σημείο. Έχεις μπράβο. Ούψ, πήγε και η τελευταία πατάτα στο τηγάνι! Στο ταψί. Λοιπόν, Είμαστε και τώρα. Αφού παίρνουμε και... Είμαστε. Τι Λοιπόν, άλλο θα έχουμε ρίξουμε να λάδι ρίγανη. Όχι, θα ρίξουμε αλάτι, Ρίξε αλάτι γρήγορα. πιπέρι. Γρήγορα. Πιπέρι. Γρήγορα. Πιπέρι. Πιπέρι, Λευτέρη. Λοιπόν. Πας τα άλλα τώρα. Λοιπόν, μετά από αυτό παίζει να πάθουμε και χολυστερίνη. Τι χολυστερίνη, ρε. Αν ζούμε ακόμα εμείς. Λοιπόν, τόσο πιπεράκι. Νομίζω δεν πέφτει και έχει την φλαγματία. Λοιπόν, τι άλλο έλεγε η συνταγή. Η σταγή επίσης έλεγε ρίγανη. Ρίγανη θα ρίξουμε. Έχουμε ρίγανη. Α, ωραία, έχουμε και ρίγανη. Ρε, είμαστε τόσο προ, ούτε τη συνταγή δεν κοιτάξαμε. Ναι. Τι ξέραμε, δεν Είμαστε swag. Είμαστε νίγκα νίγκα. Είσαι. Είμαι swag και το ξέρω. Λοιπόν, ερχόμαστε πίσω στο πρόγραμμά μας μαγειρική με το Σωτήρη και τον Παναγιώτη. Cooking. Φίλε, κάτι άλλο έχουμε να κάνουμε. Ναι, να ρίξουμε το τυρί. Δίκιο έχεις. Βάλτε αυτά μέσα εκεί από εκεί που ήρθανε. Πού ήρθαν, από ένα διαστημόπλιο. Άντε! Να πώς θα τα στείλουμε πίσω. Λοιπόν, περιττώ να σας πω ότι την προηγούμενη φορά που μαγείρεψα μαγαρόνια. Θέλω να δείτε το αποτέλεσμα. Θα σας το δείξω μόνο σε μια πετσέτα. Ορίστε. Αυτό είναι το αποτέλεσμα από τα μακαρόνια τα οποία δεν προσπάθησα να τα κάνω μόνος μου. Απλά η μάνα μου με έβαλε λίγο ότι ήθελε να κάνει μια δουλειά και με έβαλε λίγο να τα προσέχω. Λοιπόν, είναι θαύμα που ακόμα υπάρχουμε. Είναι θαύμα. Εκεί υπάρχει κουζίνα. Ωραία φίλε, τυρία, ιδία. Μετά θέλω να δω πώς θα το φας. Αχ, Παναγία μου. Να βάλουμε λίγο και εδώ, λίγο και εδώ. Παντού θα βάλω. Θα βάλουμε στρώση τυριού. Τι θα είναι, τυρί, πατάτες και τίποτα. Τυροπατάτες θα είναι. Πατάτες με τυρί θα φτιάξουμε τελικά, παιδιά. Άλλαξε το σχέδιο. Λοιπόν, είμαστε... Όχι, φτάνει. Ναι, Αν το κάνουμε και έτσι, είμαστε ωραίοι. Στο ψυγείο, ρε, γύφτο. Ρε φίλε, θα τα βάζαμε στο τέλος να πούμε μετά από τώρα. Από τώρα, ρε, γιατί είμαστε σοβαροί, ρε. Σοβαροί νοικοκύριδες. Κλείστε κιόλας. Λοιπόν, εδώ έχουμε το τυρί. Θα βάλουμε τα λουκανικά. Περίμενε, ρε, να βάλουμε την πάριζα πρώτα. Λες. Ναι, θα βάλουμε λίγο από κάτω. Κάμια πάριζα από κάτω. Κάτσε να φέρω μερικά κόμματα. Όχι, αυτά, όχι, έχω κόψει. Έχεις κόψει τα μικρά. Ναι, ρε, μαλάκα, τα μικρά θα βάλουμε. Λοιπόν, Κάτσε πιο πίσω. τώρα είμαστε έτοιμοι. Αυτά είναι τα λουκανικά για τα οποία έκοψα μόνος μου με τα χεράκια μου. Ναι, πρόσχε, ρε, έκανες κανένα κατόρθωμα. Περίμενε, όχι τα λουκάνικα. Γιατί ρε φίλε, Πρώτα τα παριζάκια. τα βάλες. Δεν τα έβαλα. Θες να βάλουμε κι άλλα. Όχι, ρε, μάλλον. Πέτα το, έτσι όπως είναι. Τέλος πάντων, θα τα βάλουμε όλα τα παριζάκια τώρα, για να είμαστε και... Φέρε τα λουκάνικα, ρε μαλάκα. Κάμεραμαν! Για ισχύα. Πολύ το ψουψουψου εκεί πίσω. Ρε φίλε, είναι μαγεία. Ρε, είναι μαγεία, ρε. Απορώ ποιος θα το φάει αυτό και δεν θα του αρέσει. Εμείς.
Πιο πίσω ρε, πιο πίσω, δεν έχουμε χώρο ρε, δεν βλέπω. Και ήρθε η ώρα της παιριάς. Ήρθε και η ώρα της παιριάς εδώ. Ζηλοκόψουμε κι αυτήν. Ωραία, εντάξει, καλά είμαστε. Βγάζουμε και τα τσόφια. Τα σπόρια. Μπράβο. Θες λίγο ακόμα? Όχι ρε. Την κόβουμε και σε κομματάκια. Πάμε στο νοσοκομείο. Είναι σίγουρο. Τροφική δηλητηρίαση ή ανατείναξη. Δεν ξέρω. Την ανακτήναξη νομίζω ότι γλιτώσαμε. Ποντάρω δεν Μέχρι είναι στιγμής. την τροφική δηλητηρίαση. Και εγώ το ίδιο γιατί την ανατείναξη τη γλιτώσαμε. Όχι ρε, έχουμε ακόμα φούρνο. Όχι, ναι. Εδώ έχουμε τώρα να ψήσουμε την πίτσα μας, παιδιά. Τόση ώρα κάναμε την ετοιμασία. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι το μεγάλο μπαμ το αποφύγαμε, το τηγάνι. Ναι. Λοιπόν, Κάτσε να χειροκροτήστε την πίτσα. Ρε φίλε, είναι τρομερή, κάτσε να πάρω το τηγάνι από εδώ. Περιμένουμε να ανάψει ο φούρνος. Λοιπόν, Τι θα εγώ κάνουμε κατά τη διάρκεια? κατά τη διάρκεια θα φτιάξω λίγο εδώ πέρα να βάλω μέσα. Τι λεφτά τι θα τα κάνουμε? Βάλ' τα μέσα και θα τα πάρεις μετά. Το παριζάκι τώρα, μαλάκα. Πω, ιδιάζω ρε φίλε με το παριζάκι. Ρε Γιώργο, πού τραβάς? Τραβάς. Εμάς τράβα ρε. Παιδιά, εφόσον ο φούρνος υπερθερμαίνεται, εντάξει, είναι σε κατάλληλη θερμοκρασία, θα βάλουμε την πίτσα μας. Έλα κάμερα εδώ. Παραπαπαμ. Ηλίθιε. Όχι, εντάξει. Πρέπει να είναι μια χαρά. Είχαμε και ένα ταψί μέσα. Λοιπόν, αυτό το ταψί το βάζουμε εδώ στο ταψιά. Φίλε μου, να το κρατάω, εγώ βάλω το εσύ. Κύριε μαλάκα. Όχι, περίμενε. Βγάλει κατσαρόλα. Βάλουμε και τις κατσαρόλες. Λοιπόν, θα περιμένουμε να ψηθεί τώρα που μαλάκα. Λοιπόν, εντάξει. 8 ώρες αργότερα. Δυστυχώς, παιδιά, ο Σωτήρης είχε ζαλάδες και δεν μπορούσε να κάτσει άλλη μισή ώρα που ψήνεται η πίτσα μαζί μας. Οπότε είμαστε έτοιμοι να τη βγάλουμε. Παίρνοντας μια πετσέτα. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της πίτσας μας. Ωραίο, Λοιπόν, θα τη φάμε μόνο εμείς όμως. Χαχαχα. Πάμε λοιπόν να την κόψουμε. Παίρνουμε και ένα μικρό πιατάκι. Πω, ωραία φαίνεται. Πώς θα την κόψουμε τώρα? Εντάξει, την κόβουμε. Οχ! Λοιπόν, βάλουμε ένα κομμάτι. Να δοκιμάσουμε. Γάμα! Πόμο! Λοιπόν, κάηκα παιδιά, δεν έχουμε τίποτα. Συνεχίζουμε. Είμαστε ωραίοι. Ευτυχώς οι πατάτες μας δεν έχουν κολλήσει. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της πίτσας. Μισό λεπτό να φέρω τη σπάτουλα να τη μαζέψω. Αυτό είναι ένα κομμάτι πίτσα.
που μόνο εμείς θα μπορούσαμε να φτιάξουμε. Σας παρακαλώ, μην μας κλέψετε τη συνταγή, είμαστε οι μοναδικοί στον κόσμο που το έχουμε φτιάξει αυτό. Δεν υπάρχει άλλος, έχουμε πνευματικά δικαιώματα πάνω σε αυτό το φαγητό. Από εδώ και πέρα θα μας κάνετε λεφτά για να τη φτιάχνετε αυτή τη συνταγή. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Ελπίζουμε να τη φάτε. Ελπίζουμε να μην πάθει και εγώ τροφική δηλητηρίαση. Και ήρθε η ώρα που όλοι περιμέναμε, κυρίες και κύριοι. Ήρθε η ώρα να τη δοκιμάσουμε. Λοιπόν, κλείστε την. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε το αποτέλεσμα. Θα κάνουμε τον Έκτορα Μποντρίνη. Η πιπεριά είναι ωραία ψημένη, αλλά θα ήθελε ένα τόσο τόνο, αλλά έτσι περισσότερο. Θα δοκιμάσουμε το λουκάνικο. Χάλια. Όχι μόνο με το τέτοιο. Πλάκα κάνω. Ωραία είναι. Θα δοκιμάσουμε ένα αποτέλεσμα. Όχ. Α, ρίγανε. Νομίζω ότι το TV έχει καεί. Λοιπόν, δεν πέθανα από ό,τι βλέπετε. Ούτε ξέρω αν θα το παχύ μου έντερο. Φαίνεται ότι είναι καλή, απληγεύστης. Ευτυχώς ο Σωτήρης όμως δεν μπορεί να τη δοκιμάσει. Τέλος πάντων. Θα τη φάω όλη τώρα. Τέλος πάντων. Είναι μια εύκολη συνταγή. Μια γρήγορη συνταγή, αν δεν είστε σαν και εμάς τους ηλίθιους να κάνετε 10 ώρες να φτιάξετε. Ένα καψάκι. Σας συνιστώ να το κάνετε στο σπίτι σας, να φάτε, να φάνε και η οικογένειά σας και μετά να πάτε όλοι στο Δαφνί. Γιατί θα έχετε τρελαθεί από αυτό το θεσπέσιο πράγμα, το οποίο το φτιάξαμε μόνο εμείς. Λοιπόν, αυτό ήταν, παιδιά, το σημερινό μας βίντεο. Το πρώτο μας cooking και ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα like, ένα comment, ένα share και μια εγγραφή κάτω στο κανάλι. Ήμασταν οι Tech Masters. Γεια σας.